Οι κυψελίδες των πνευμών. Εδώ το αίμα θα ανταλλάξει το διοξίδιο του άνθρακος που αποβάλλεται από τα κύτταρα με το οξυγόνο που χρειάζονται για το έργο τους. Οι κυψελίδες. Πόσες υπάρχουν? 300, 600, 800 εκατομμύρια. Οι γνώμες δίστανται. Όσο για την επιφάνειά τους, αυτή είναι 70 με 90 τετραγωνικά μέτρα. Δηλαδή 50 φορές μεγαλύτερη από την επιφάνεια του ανθρώπινου σώματος. Για δες τους εκεί. Πολύ ωραίο μέρος βρήκες για τζόκινγκ, δεν βλέπεις νέφος που έχει η περιοχή. Ούτε το έδαφος είναι καλό για τρέξιμο. Κι εγώ που νόμιζα πως θα μου ωφελήσει το τρέξιμο. Κακομοιράκο μου. Πρόσεχε, στάσου. Μην τους πλησιάζεις πολύ, σου λέω. Και γιατί παρακαλώ? Παίρνουν βαθιές ανάσες, θα σε ρουφήξουν. Και αν μ' αρέσει εκεί μέσα? Πώς? Αμέ? Δεν είσαι στα καλά σου? Άκου. Δεν σ' αρέσει έτσι που είσαι ελεύθερη? Έτοιμη συμμορία, πάνω τους! Προσοχή, το ανθρώπινο σώμα είναι επικίνδυνο για μας τους ιούς και τα βακτηρίδια. Άμα είναι σε φόρμα είναι καλά οπλισμένο. Και αυτή είναι αρή, θα σου δείξουμε εμείς οι ιοί τι μπορούμε να κάνουμε. Εσείς οι ιοί είστε μικροί, μπορείτε να περάσετε απαρατήρητοι, ενώ εμείς... Βαγγέλε, τι λες, καλύτερα να πούμε το σπίτι, να αποφύγουμε το... Τι σου λέει αυτός, τι σου λέει? Μου λέει να αποφύγουμε να μπούμε στο ανθρώπινο σώμα από τη μύτη. Προστατεύεται καλά, είναι πιο εύκολο να περάσουμε από το στόμα, δεν θα βρούμε αντίσταση. Δεν μας χρειάζονται οι συμβουλές σας, εμείς είμαστε πονηροί. Τη σελίδα. Τη σελίδα. Τη σελιδάκι μου. Όπα και αυτό με το πλυντήριο. Όλες τις ανέσεις έχει εδώ. Κρυώνω. Τι έχεις? Δεν μου φαίνεσαι καλά. Τι να σου κάνω? Ψόψε το κρύο, πάμε.
Ατσιου! Ατσιου! Είναι απίστευτο πόση σκόνη έχει αυτό το πάρκο εδώ. Πάρα πολύ. Άντε, φύγαμε. Από εδώ να πάμε, θα έχει πιο πολύ πλάκα. Μα τι έχω πάθει? Τίποτα, δεν είναι σοβαρό. Με το φτέρνισμα τεινάχτηκες. Και τι περίμενες να έρθεις να με βοηθήσεις? Τι κάθεσαι και με κοιτάζεις? Αυτά τα κρόσια εμποδίζουν την είσοδο στους ανεπιθύμητους. Εμείς είμαστε καλοδεχούμενοι στο σώμα. Ουφ, τη ζέστη που κάνει και συγκρίνιαζες ότι κρυώνεις. Συνήλθες? Άστα τα, πες μου καλύτερα τι κάνουμε εδώ. Αν κατάλαβα καλά, μας θερμαίνουν στη θερμοκρασία του σώματος. Μα τι πράγματα είναι αυτά, δεν τρεπόσαστε? Να μπαίνετε από το στόμα παλιοσκασιάρχες. Ναι, αλλά είχε πλάκα, κυρία Βυσσελίδα. Δεν σε έχει εμφάνιση βυσσελίδων οξυγόνου. Κοιτάξτε! Να είμαστε. Ωραία τα καταφέραμε, μάγκες. Μπήκαμε, τώρα θα διασκεδάσουμε. Αυτά θα το δούμε. Λοιπόν, δεν σας τα έλεγα. Δεν είχα δίκιο. Κινδυνέψατε καθόλου. Βρήκατε πουθενά αντίσταση. Τίποτα απολύτως. Ένας απλός περίπατος. Είδατε τι πονηρός που είμαι. Ίσως επειδή περάσαμε από το στόμα, αρχηγέ, ενώ μπαίναμε από τη μύτη, όπως έλεγε και ο γέρος. Αυτά είναι σαν χλαμάρες. Δεν έχει καμιά σημασία. Σας το είπα. Είμαστε καλά οπλισμένοι. Ακούστε με καλά. Με τα πιστόλια των ξινών που έχουμε είμαστε πολύ επικίνδυνοι. Να τι αποφάσισα. Σε λίγο θα έρθουμε σε επαφή με τον τόπιο πληθυσμό. Ακούστε τι πρέπει να κάνουμε. Συνομωθούν ακόμη. Τι ωραία, τι καλά, θα έχουμε λίγη περιπέτεια. Εμπρός, εμπρός, κάντε γρήγορα. Θα περιμένουμε πολύ ακόμη, θέλουμε να έρθουμε κι εμείς εκεί κάτω. Ορίστε μας, εμπρός. Εμπρός, εμπρός, αρχηγέ της αστυνομίας. Εδώ αρχηγός αντισωμάτων. Οι πελάτες μας δεν λένε να κουνηθούν. Τι λέτε, να πάμε να τους γαργαλίσουμε εμείς λίγο? Πώς σας φαίνεται η ιδέα? Σκοπός μας εδώ στις αμυγδαλές είναι να φυλάμε τα στενά. Εδώ είμαστε πιο αποτελεσματικοί. Κάντε μου τη χάρη να μείνετε στη θέση σας και να περιμένετε εκεί τον εχθρό. Καταλάβατε? Ωραίος τρόπος να μιλάει κανείς. Έτσι ανταμείβουν τους γενναίους σαν και εμάς, Δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Μάλιστα, κυρία Αστιφύλακα, ελήφθη το μήνυμά σας. Θα περιμένουμε. Ας μην χαλάμε τις καρδιές μας. Με ένα μικρό όρο βέβαια, κάτι εντελώς τυπικό. Θα αφήσετε να επιτεθούμε εμείς πρώτοι στους πελάτες μας. Εντάξει? Αδιόρθωτος ο αρχηγός. Διαταγή σε όλους. Αφήστε να περάσει ο εχθρός χωρίς να επέμβετε. Ελήφθη. Ώρα λοιπόν να επιτεθούμε και τέρμα οι ευγένειες. Βγήκατε. Εμπρός λοιπόν. Μπράβο, αυτό είναι. Λίγο ακόμα, φιλαράκια μου. Πολύ ωραία. Έτσι, μπράβο, μπράβο.
Μάγκες, το κόλπο τώρα. Μήτωσης, διπλασιαστείτε. Κι εγώ έτσι θα μείνω. Λοιπόν, μάγκες, αυτό είναι μόνο η αρχή. Μόλις βρούμε ένα πιο ήσυχο μέρος, θα πολλαπλασιαστούμε πάλι. Θα πολλαπλασιαστούμε και τότε θα τους δείξουμε τι κόλπα ξέρουμε. Ποιος θέλει αλάτι? Γλυκίδι, εδώ τα καλαβρί. Λίπος! Ποιος θέλει καλό λίπος? Αλάτι! Να, βλέπετε, εδώ χρειάζονται πραγματικά το οξυγόνο που μεταφέρουμε. Γιατί εδώ? Γιατί εδώ, στην καρδιά του κιτσάρου, γίνεται η πραγματική αναπνοή του οργανισμού. Δηλαδή η μετατροπή του οξυγόνου σε διοξίδιο του άνθρακα. Εμένα, ξέρετε, το διοξίδιο του άνθρακα δεν μ' αρέσει, με καταπιέζει. Πού στο καλό είναι αυτή? Α, νάτι, επιτέλους. Για πέστε μου, θα κουνηθείτε λίγο. Τι έγινε εκεί κάτω τελικά? Περάσανε? Ναι, δεν περάσανε. Η άμυνα. Ποια άμυνα? Τι είναι αυτά? Μιλήστε επιτέλους. Η άμυνα. Γιατί οι αμυγδαλές είναι τρομερό φρούριο. Εξοντώθηκαν απαιτικό. Σχεδόν όλοι. Πού να πάρει και να σηκώσει και να ξανασηκώσει. Έτσι, Εμείς είμαστε πιο πονηροί όμως. Ορίστε. Θα περάσουμε από εδώ. Καταλάβατε? Πώς θα περάσουμε? Με τι τρόπο, αρχηγέ? Ελάτε μαζί μου. Από εδώ. Εδώ Ιντερφερόνι, κύτταρο 17-067, δεχόμαστε επίθεση. Εδώ Ιντερφερόνι, κύτταρο 17-083, δεχόμαστε επίθεση από ιούς. Κύτταρο 17-101, δεχόμαστε επίθεση από ιούς. Διατάξτε κατασκευή αντισωμάτων. Ούτε μια στιγμή δεν βρίσκω ησυχία με αυτά τα κύτταρα. Είναι σαν την πλατεία Ομονίας. Όλο και κάτι συμβαίνει εκεί. Εργοστάσιο χρωμοσωμάτων. Ακούσατε τι είπα? Τι περιμένετε λοιπόν? Γρήγορα δουλειά. Φτιάξτε μας αμέσως αντισώματα. Θα έχουμε ανάγκη.
τη σκάσαμε, Για ελάτε. Τώρα που είμαστε μες στο αίμα, είμαστε καλά. Εδώ δεν υπάρχει αστυνομία, σχεδόν καθόλου. Λοιπόν, θα μεταφιεστούμε, θα πάρουμε το χρώμα του τυχώματος, θα κρυφτούμε ανάμεσα στους ντόπιους και μόλις βγούμε ένα καλό μέρος, θα τους δείξουμε εμείς ποιοι είμαστε. Ελάτε. Μπαμπά, περίεργοι επισκέπτες αυτοί. Περίπολος Λεμποκυτάρων Β, ακολουθήστε με. Είδες τα παλικαράκια, τσούφια είναι. Πρέπει να τους δείξουμε λίγο τι θα πει κορμάρα. Στήθος μάρμαρο. Σιγά το φρούριο, ερείπιο είναι. Σταματήστε! Ολτ! Ωραία δουλειές που μας περιμένουν. Σιγά το πράγμα και εγώ μπορώ να το κάνω. Εντάξει λοιπόν, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Φυσαλιδάκι, Φυσαλιδάκι. Έλα από εδώ.
Επιτέλους, σταμάτα. Σταμάτα. Μα δεν καταλαβαίνεις ότι είναι επικίνδυνα? Παπά, εξήγησέ μου γιατί δεν γεμάτο βράχους εδώ. Γιατί ο δρόμος για τους πνεύμονες είναι μονόδρομος. Όλα μπαίνουν, τίποτα δεν φεύγει. Έτσι βρωμίζουν αν αναπνέουμε μολυσμένο αέρα, σκόνη ή καπνό. Βέβαια υπάρχει και η υπηρεσία καθαριότητος. Πάμε. Πες μου, παπά, τι θα κάνουμε εδώ? Ο οργανισμός χρειάζεται για καύσιμο οξυγόνο. Θα πάμε λοιπόν σε αυτά εκεί τα ερυθρά αιμοσφαίρια για να μας μεταφέρουν όπου μας χρειάζονται. Πού είναι η μικρή? Μα πού πήγε πάλι? Δες τι κάνει πάλι. Δεν πειράζει. Το συνήθισα πια. Μα χασομεράμε. Η αναπνοή είναι σπουδαίο πράγμα. Πάμε, παιδιά, μας περιμένουν. Voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi, nous offrir à la joie. La vie,